Φίλες και φίλοι, φαίνεται ότι κάτι καρπίζει. 4 χρόνια κρίσης, με βαριά συννεφιά, απόψε μας δίνουν ένα δικαίωμα στην ελπίδα. Κάτι φαίνεται ότι ξεκινάει, σοβαρό, βιώσιμο. Εμείς, το Πασόκ, από την πρώτη στιγμή δώσαμε το παρόν σε αυτή την πρωτοβουλία. Το δώσαμε το παρόν με καθαρές κουβέντες, με ειλικρίνεια. Είναι στρατηγική μας επιλογή η αναδιάρθρωση, η ανασύνταξη του χώρου της κεντροαριστεράς, της σοσιαλδημοκρατίας. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να αφήσουμε έναν ολόκληρο χώρο να συνθλιβεί ανάμεσα σε μια συντηρητική δεξιά και σε μια λαϊκιστική αριστερά. Ο χώρος πρέπει να ξαναγεννηθεί και να υπάρξει. Όμως αυτό πρέπει να γίνει αφού η χώρα βρίσκεται μέσα στην κρίση, να την κρατήσουμε ζωντανή και να μπορέσουμε να την βγάλουμε από την κρίση, να μπορέσουμε να την προχωρήσουμε σε ένα ελπιδοφόρο μέλλον. Φίλες και φίλοι, ακούγονται πολλές ενστάσεις για αυτό το εγχείρημα. Θα πρέπει να είμαστε όμως καθαροί. Πολιτικά πρωτόπλαστοι δεν υπάρχουν. Όλοι έχουμε δαγκώσει το μήλο. Θα πρέπει λοιπόν να είμαστε ειλικρινείς. Και εμείς είμαστε. Προσερχόμαστε σε αυτή την προσπάθεια, όχι γονατιστοί όπως μας θέλουν κάποιοι, ούτε ταπεινωμένοι. Προσερχόμαστε με το κεφάλι ψηλά. Γιατί έχουμε όλα αυτά τα χρόνια μια σημαντική προσφορά στο χώρο της δημοκρατικής παράταξης. Αλλά και με μια αυτοσυνειδησία ότι έχουμε κάνει λάθη, τα οποία δεν πρέπει να επαναλάβουμε. Και θα πρέπει να έρθουμε σε αυτή την προσπάθεια χωρίς ηγεμονισμούς, χωρίς αποκλεισμούς, με ένα στόχο. Η πρόκληση είναι μπροστά μας. Είναι οι ευρωεκλογές και οι δημοτικές εκλογές. Ένα σημαντικό crash test. Δεν πάμε σε αυτές τις εκλογές απλώς για να αρθρήσουμε τις δυνάμεις. Πάμε για να πολλαπλασιάσουμε τις δυνάμεις μας και να δημιουργήσουμε μια σταθερή πολιτική δύναμη που θα εκφράζει τις αρχές και τα ιδανικά της σοσιαλδημοκρατίας. Καλή επιτυχία σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά.